Είναι το content marketing ο νούμερο ένα τρόπος για να κάνεις marketing το 2025 και από εδώ και στο εξής? Μιλούσα με ένα συνεργάτη μου τις προάλλες και μου λέει, ρε Λευτέρη, γιατί ασχολείσαι τόσο πολύ με τα βίντεο και τα βίντεο και τα βίντεο και μας έχεις πρίξει με τα βίντεο? Μήπως να κάνουμε SMS καμπάνιες ή mail καμπάνιες ή οτιδήποτε καμπάνιες? Οκ, σ' ακούω, του λέω. Κάθε τρόπος είναι αποδοτικός, με διαφορετική κατανομή μετατροπής ο καθένας, ανάλογα την επιχείρηση. Αλλά το content marketing είναι κυριολεκτικά βασιλιάς. Γιατί είναι βασιλιάς? Γιατί είναι ο νούμερο ένα τρόπος ουσιαστικά να δημιουργήσεις επαφή, διαπροσωπική σχέση με τον πελάτη σου, χωρίς να χρειάζεται αυτό φυσική παρουσία. Και μάλιστα μπήκα και στη διαδικασία να το βάλω στο ChatGPT και να του πω το εξής. Έρχομαι εδώ πέρα και λέω, θέλω να μου βάλεις από μια βασική κατανομή από το 1 ως το 10 και να μου πεις κάθε τρόπος πόσο αποδοτικός είναι για μια επιχείρηση. Και βλέπετε εδώ πέρα, φίλοι μου, ότι βάζει 9 στα 10 το video content και μετά στα 8,5 στα 10 βάζει social media ads. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Το θέμα το βασικό είναι ποιο? Ότι content is king, because content can be repurposed. Το περιεχόμενο που μπορεί να βγάζεις για την επιχείρησή σου μπορεί να μπει ολόκληρο ή μέρος αυτού σε κάθε κανάλι επικοινωνίας που μπορεί να έχει η επιχείρησή σου. Οπότε γράψε μου στα σχόλια κατά πόσο θεωρείς ότι το content marketing είναι βασιλιάς το 2025 και μετά. Και εννοείται, αν βρήκες αυτό το βίντεο βοηθητικό, ακολούθησε για περισσότερα.